Μέσα μωρή, έλα. Για να ξέρω το κοπέλι. Μαλάκα την έχει καμίσει την πλούσα για πέτρα. Το βαμίσω. Πώς. Κάτσε τώρα, εσύ γιατί είσαι τώρα. Έλα μωρή. Έλα, σοβαρά, δεν έχεις πει δάσκαλες. Δεν έχει άλλες θες να μου. Δεν βιάζει. Τι μου! Καστεβάθηκεσαι. Κάτσε, μην καμίσει. Έλα για να σε δω που έχεις... Στόμαξε την πλούζα. Γράφει. Πλάκα κάνεις. Την πέθανα τώρα, Άσε σου γράψεις ολόκληρη. Ναι, χωρίς πλάκα. Στοπ, κοίτα πως την έκανες. Στοπ, κοίτα πως την έκανες. Γιατί το έγραψα. Άμα δεν βγαίνεις, έχω καρφώσει. Να μαλάκα κι εσύ. Τώρα έχουμε και τον άλλο. Το πίσω κάμερα. Δεύτερη φορά έφερε. Να σου πω. Σταμάτη. Σταμάτη! Δεν πρέπει να τα αφήσεις να περάσει έτσι αυτό. Τον κόρνο σου μωρή. Καλά την έχει καμίσει. Φύγε τώρα όμως. Πού, εδώ. Τι είναι το πίσω σου. Ο Μακαδόρος είναι κειμένο μου. Αλήθεια. Αλήθεια. Καλά. Άσε το λίγο πέντε. Εσύ έχω βάλει στην πλούσα στην Μωρή. Έλα, τι πάει. Πήτα το παράθυρο να φύγεις.